Θα δούμε τώρα πώς μπορούμε να κάνουμε μια ανεσύρματη σύνδεση στο διαδίκτυο, να την κάνουμε ασύρματη μέσω του φορητού υπολογιστή μας. Ε, Πολλές φορές χρειαζόμαστε ένα ασύρματο δίκτυο, ενώ έχουμε μόνο ενσύρματο. Δηλαδή χρειαζόμαστε Wi-Fi, ενώ έχουμε μόνο σύνδεση με καλώδιο Ethernet. Για να δημιουργήσω αυτό το εικονικό σημείο πρόσβαση στο διαδίκτυο, στον υπολογιστή μου, πάω κάτω δεξιά στη γραμμή εργασιών και πάω στο τελευταίο κουμπάκι, το πατάω και επιλέγω All Settings. Αφού ανοίξει, επιλέγω ξανά το Network and Internet και μέσα πάω στο Mobile Hotspot. Αφού έχω επιλέξει το Mobile Hotspot, δεξιά βλέπω τις διάφορες ρυθμίσεις για το hotspot που θέλω να δημιουργήσω, δηλαδή το εικονικό σημείο πρόσβαση στο διαδίκτυο. Πριν να το ξεκινήσουμε, θα πάμε να δούμε, να αλλάξουμε το όνομα του δικτύου και τον κωδικό. Οπότε πατάμε το Edit και αλλάξουμε το όνομα του δικτύου, βάζουμε ένα όνομα ό,τι θέλουμε και αλλάζουμε και τον κωδικό. Πάλι ο κωδικός μας μπορεί να είναι οτιδήποτε. Βάζουμε κάποιο που θέλουμε εμείς, πατάμε Save και είμαστε έτοιμοι να το ξεκινήσουμε. Οπότε, για να το ενεργοποιήσουμε, πάμε στην αρχή και πατάμε το On και τώρα ο υπολογιστής μας, ο φορητός υπολογιστής μας, δουλεύει σαν σημείο πρόσβασης στο διαδίκτυο, όπου άλλες συσκευές μέσω Wi-Fi μπορούν να βρουν το δίκτυο που ονόμασα, να βάλουν τον κωδικό και να μπουν στο διαδίκτυο. Έχω συνδέσει τώρα το κινητό μου στον ηλεκτρονικό υπολογιστή και βλέπω την οθόνη του κινητού μου για να δούμε αν δουλεύει το hotspot που δημιουργήσαμε, το σημείο πρόσβασης Wi-Fi. Όταν πάω κάτω δεξιά, στο κινητό φαίνεται λίγο διαφορετικά, απλώς θα βρούμε τις ρυθμίσεις και θα πάμε στις συνδέσεις. Στις συνδέσεις βλέπουμε τις συνδέσεις του υπολογιστή μας. Όταν θα επιλέξω του κινητού μας τηλεφώνου, θα επιλέξω τις συνδέσεις Wi-Fi και βλέπω ότι ο υπολογιστής μου εκπέμπει σήμα. Επιλέγω το δίκτυο, μου ζητάει κωδικό, θα βάλω τον κωδικό που δημιουργήσα πριν και πατάω σύνδεση. Μερικές φορές μπορεί να χρειαστεί να κάνουμε το αντίθετο, δηλαδή από το κινητό μας να δώσουμε διαδίκτυο στον υπολογιστή μας. Αυτό το κάνουμε μέσω των ρυθμίσεων. Θα κλείσω το Wi-Fi τώρα και θα ενεργοποιήσω το 4G, τα δεδομένα κινητού. Από εδώ τώρα μπορώ να πάω στις ρυθμίσεις του κινητού μου τηλεφώνου, επιλέγω τις συνδέσεις και πάω κάτω στο Mobile Hotspot και Tethering. Πατάω την επιλογή αυτή και χρειάζομαι το φορητό σημείο πρόσβασης. Οπότε ενεργοποιώ το και πατάω ακόμα μια φορά πάω για να κάνω τις ρυθμίσεις. Λοιπόν, εδώ ονομάζουμε το δίκτυο μας, όνομα δικτύου, δίνουμε τον κωδικό, πατάμε αποθηκεύση, εγώ τα έχω ήδη έτοιμα από πριν και να δούμε τώρα στον υπολογιστή αν εκπέμπει, να το ενώσουμε με το ίντερνετ μέσω του κινητού τηλεφώνου. Οπότε
Να βρω τα δίκτυα μου. Κανονικά πρέπει να δω ένα δίκτυο Samsung. Το βρίσκω. Θα ενωθώ τώρα πάνω του. Να βάλω τον κωδικό. Πατάω next. Ναι. Και έχω ενωθεί στο διαδίκτυο μέσω του κινητού τηλεφώνου και μέσω του 4G των δεδομένων κινητών μου, του κινητού τηλεφώνου. Τέλος, πρέπει να θυμάστε ότι πρέπει να απενεργοποιούμε το φορητό σημείο πρόσβασης στο κινητό τηλέφωνο για να γλιτώνουμε τα δεδομένα μας και στις ρυθμίσεις να κλείσουμε τα δεδομένα, να ενεργοποιήσουμε το Wi-Fi ώστε να έρθει ξανά με το κανονικό Wi-Fi στο διαδίκτυο.